στον Ελβαστέρα. Ντόρσεϊ που επανέρχεται. Είπαμε, ξεκίνησε το 15 στο Ηράκλειο με την ομάδα των Ευθύνων στο Παγκόσμιο. Εδώ Κατσίβελης, καλάθι και φάουλ. Ο Κατσίβελης που θα συνεχίσει σε πιο θέρμα κλίματα στην Ντουμπάι και αυτός. Γιόβιτς, Γιόκιτς. Από μακριά είναι μέσα. 3 πόντων στο παιχνίδι. 3-2. Ντόρσεϊ χαμηλά. Σουτ μέσης απόστασης από τον Μίτογλου. Ο Μίτογλου που ήταν καταπληκτικός. Στην ώρα που έπαιξε είχε 18 πόντους στην ιστορία της εθνικής ομάδας της Σερβίας. Πετρούσεφ. Γιόκιτς χαμηλά με Μίτογλου. Αυτό το γνωστό ως Σόμπο Σάφλ. Αυτό το fade away με το εναντίον όλων. Να ψηλά όμως η τάπα από το Σαμοντούροφ. Καταπληκτική με τη φάση. Ντόρσεϊ παίρνει τα μεγάλα βήματα και μέσα. Μια καταπληκτική φάση σε άμυνα και επίθεση με Σαμοντούροφ. Μακρινό το Αβράμοβιτς. Σου τριοπόντων είναι άστοχο. Να ο Σαμοντούροφ και πάλι, το οποίο ξεκίνησε ο Σπανούλης εξ επαφής 2 στο τρίτο. Τρίτη προσπάθεια, το δεύτερο τύπο από τον Γιόκιτς. Η μπάλα είναι μέσα. Μπορεί να κουμαντάρει όσο παίζει στον Άσο και την εθνική ομάδα. 7,5 μέτρα για τον Ντόρσεϊ, είναι μέσα. Είναι καλά ο Ντόρσεϊ. Είναι πολύ καλά. Κοιτάξτε πώς πιέζει στο μισό γήπεδο ελληνική άμυνα. Εδώ το μικρό hedge out από τον Μίτογλου. Βήμα πίσω ο Μπογκδάνοβιτς μέσα. Τεράστιος παίκτης. Μπογκδάνοβιτς στους Clippers. Ντόρσεϊ με μεγάλες εμφανίσεις στους ελληνικούς τελικούς. Μίτογλου. Βήμα πίσω, αποφεύγει τον Γιόκιτς. Ωραίο καλάθι. Μέχρι στιγμής η ελληνική ομάδα εντυπωσιάζει. Σε αυτά τα πρώτα 4 και 10, 9-11 με τον Ντίνο Μίτογλου επίσης να είναι εξαιρετικός στο ξεκίνημα. Από κοντά υπάρχει στον Πετρούσεφ, παρεβάλλε. Εδώ είναι ο Φίλιπ Πετρούσεφ στον Σλούκα Μίτογλου. Το ενδιαφέρον μαρκάρισμα εκεί. Τον ταπτύν καταπληκτικά Μίτογλου σε πρώτο χρόνο Σαμοντούροφ. Ναι, με μεγάλη καμπύλη μέσα 13-14. Τι ωραίο λαγή. Αντετοκούμπο θα περάσει σε λίγο. Γιόβιτς, εμπειροπαίδι, παίρνει τον αριστερό διάδρομο και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Ο υγιής Στέφαν Γιόβιτς είναι σε παλιό ωραίο σερβικό στυλ, ιουγκοσλάβικο. Η μπάλα φτάνει στον Μίτογλου. Παίζει στα πόδια τον Γιόκιτς και φτωχή. Μάλιστα, έχουμε δει πολύ όμορφα πράγματα. Έχει 80% δίποντο 4 στα 5 και 50% τρίποντο. Γιόβιτς, ο Νίκολα. Εδώ είναι ο Πέσιτς. Δεν ήταν πολύ συγκεντρωμένος στις οδηγίες στα αποδυτήρια. Ντόρσεϊ. Μίτογλου, Λούκας στη ζώνη Σέρβη. Την τιμωρεί ο Λούκας. Το 2-3 το τιμώρησε ο Λούκας. Στην Κωνσταντινούπολη. Ντόρσεϊ. Βήμα πίσω. Κώστας με Γιόκιτς. Σπρώχνει ο Γιόκιτς. Μίτογλου. Και αυτό μέσα, κυρίες και κύριοι. 17-21 η Ελλάδα στους 5 πόντους. Ο Ντόρσεϊ με ένα rebound. Εδώ άστοχο το σουτ, προσπαθεί ο Καλαϊτζάκης. Η μπάλα φτάνει από κοντά και ευστοχεί ο Γκούντουριτς. Στους 8 ο Μίτογλου με 4-5 δίποντα έχει και 2 assist. Μαρκάρεται από τον Γιόβιτς. Γιόκιτς βγαίνει ψηλά. Ντόρσεϊ το τρίποντο. Αστοχή. Να το putback κάρφωμα. Το φολοκάρφωμα από τον Κωνσταντινοκούμπο και ακόμη μεγαλύτερη η επιθετική συνεισφορά όλων των παιδιών της εθνικής ομάδας. Κοιτάξτε πού σηκώνεται ο Κώστας και εδώ η Σερβία. Θα το δείτε σε λίγο γιατί βλέπουμε το replay. Η Σερβία ευστοχή με τον Γιόκιτς. Σλούκας Νολούκ που αυτή τη φορά ο Παμπώνιος Γκούντουριτς την παίρνει χαμπάρι. Εδώ από κοντά ο Τρίσταν Βούξεβιτς, ο οποίος έχει από τον ψηλότερο αντιπαλό του, τον Βάνια Μαρίνκοβιτς. Σλούκας Θανάσης στα 7, Λαρετζάκης μέσα! 26 όλα σε ένα από τα καλύτερα δεκάλεπτα του κρίσης. Σλούκας έχει τραβήξει τη φανέλα του ο Αβράμοβιτς. Καλαϊτζάκης, Θανάσης, καταπληκτικά στον Κώστα που καρφώνει. Πάω το παιχνίδι πάνω από τη Στεφάνη που λέγαμε. Κώστας Αντιτοκούμπο, μην ξεχνάμε. Rebound, η Ελλάδα είναι στα μισά. Μιλουτίνοφ. Με το ένα χέρι kick out. Ωραίο τρίποντο, φαινόταν από την αρχή. Ωραίο στυλ. Στο τρίποντο απέναντι στη Σερβία με 40%. Μιλουτίνοφ. Αβράμοβιτς. Βρίσκει χώρο μπροστά του, καθώς Σλούκας και Κώστας δεν συνεργάστηκαν καλά στην άμυνα. Καλαϊτζάκη. Όπως βλέπετε ανακατεύει συνέχεια την τράπουλα ο Σπανούλης. Έχει να δει πολλά πράγματα στον τουρνουά, πόσο μάλλον απέναντι στη Σερβία.
Είναι ένα πραγματικά πολύ δυνατό τεστ. Η μπάλα προσπαθεί για τα χέρια του Ντόρσεϊ. Έχει περάσει και 5 τίποτα στο παιχνίδι. Γιόκιτς μοιράζει παιχνίδι, γωνία μέσα από τον Μαρίνκοβιτς. Ένας από τους καλύτερους. Μπογκδάνοβιτς μετά την πενταετία του Ατλάντα. Hawks τώρα πλέον. Να και τον deflection, να και άλλη άμυνα. Αλλά δυστυχώς χάνουμε από τον Μπογκδάνοβιτς. Σουτ Μπογκδάνοβιτς από το Μίτογλου ψηλά στο καλύτερο ματσάπ του αγώνα μέχρι στιγμής. Γιόκιτς Μίτογλου. Βήμα πίσω. Μάλιστα κυρίες και κύριοι. Ντίνος Μίτογλου 5-6 με αντίπαλο τον Γιόκιτς. Με Ντόρσεϊ προς το καλάθι. Βήμα πίσω και άστοχο το σουτ από τον παίκτη των Χιτ. Γιόκιτς ψηλά, κερδίζει εδώ το Μίτογλου. Εδώ τεράστια κλάση από τον Νικόλα Γιόκιτς και πολύ γρήγορος. Για να δούμε. Να, το μαρκάρισμα το ματσά που λέγαμε. Κώστας με Γιόκιτς. Το διαβάζει φυσικά ο Γιόκιτς. Και κοιτάξτε, τον πηγαίνει χαμηλά. Σας το είπαμε ότι αυτό θα κάνει ο Γιόκιτς. Τεράστιος παίκτης. Με Κώστα μπροστά του. Τον παίζει στα πόδια. Τον παίζει στα πόδια στα 3. Κώστας τον ακολουθεί. Δεν μπορεί. Παρά λίγο να λιώσει το σουτ. Έβαλε πολύ έξυπνα. Για τελείωτες ώρες προπόνησης και εκγύμνασης. Ένας πάρα πολύ ανθεκτικός παίκτης μέσα στο παιχνίδι. Καταπληκτικά στο Σλούκα και ένα πολύ όμορφο καλάθι. Η φάση, χάρμα είδεστε. Η φάση, βγάλουμε. Το λάθος του Γιόκιτς. Το ματιάσαμε. Καλαϊτζάκης. Νέα όμορφη φάση και έρχεται για το putback. Καλάθι. Follow. Και προσέξτε, εδώ είναι η φάση, πολύ όμορφη φάση με τον Γιόβιτς και πάντα ο Γιόκιτς ακολουθεί τις φάσεις. Παπα-Νικολάου. Πολύ ωραία ψηλά, αλλά άστοχος τελικά απέναντι στο Γιόκιτς. Γιόβιτς. Η πάσα του Γιόκιτς ήταν πέρα από κάθε φαντασία. Είναι αιχμή του δώρατος στην εκτέλεση. Σλούκας. Αυτή η Σερβία είναι πλήρης παντού. Χαμηλά και πανέμορφα στο Μίτογλου. Χαμηλά και πανέμορφα στο Μίτογλου, όπου ο Μίτο το Λαρετζάκη που έπαιξε αυτό το ρόλο στο φιλικό με το Βέλγιο. Ψάχνει και εναλλακτικές ο Σπανούλης. Λαρετζάκης πολύ ωραία συγκλίνει, περνάει προς τα μέσα. Μέσα! Καλάθι και φάουλ, ζογκλερικό από το στο χώρο της περιφέρειας. Νέο κλέψιμο από τους Σέρβους που έχουν πολλά κλεψίματα σε αυτό το μάτς. Και ο Νίκολα Γιόβιτς, ένας σύγχρονος forward στα 2-10. Λείπει το σουτ του Λιόπουλου, τον Ετζίπολου και που ίσως εδώ ο Μίτογλου σουτάρει από μακριά μέσα για τον Μίτογλου. Ο Μίτογλου που είναι και σήμερα όσο έπαιξε με πολλή ενέργεια Θανάση Αντιτοκούμπο. Θανάσης, χαντόφ στο Λαρετζάκη. Θανάσης, Λαρετζάκης από κοντά μάλιστα. Εκμεταλλεύτηκε την ασυνοησία και την έλλειψη που είναι ψηλά στα φάουλ από την Σερβία. 3 Γιόκιτς, 3 Γκουντουρίτς. Μιλουτίνοφ πανέμορφα στον Μπογκδάνοβιτς. Βάζει πλάτη τον Κατσίβελη. Μεγάλη κλάση στο ξεμαρκάρισμα. Μυντικός. Μπογκδάνοβιτς, corner 3. Άστοχο. Πετάει την μπάλα ο Ντόμπιτς. Μπογκδάνοβιτς. Θα ήταν υπερβολικό να περιμένουμε να χάσει και το δεύτερο σερί. Μια χρονιά τέλειωσε τη σεζόν με 44%. Θανάσης. Κώστας με Μιλουτίνοφ, θα είναι συμπαίκτες. Ναι, ο Κώστας βγαίνει νικητής. Εξαιρετική προσπάθεια τόσο από το ξεκινημάτι με την πάσα του Θανάση. Ναι, η Σερβία μπροστά, Μιλουτίνοφ. Παίζει πολύ επιθετική άμυνα ο Κώστας πάνω του, αλλά η προσποίηση του Μιλουτίνοφ από κοντά, κλάση μεγάλη από τον Νίκολα Μιλουτίνοφ. Το 25, τα 30 παιχνίδια. Ντόρσεϊ από μακριά μέσα. 62-54 η Ελλάδα. Και φωνάζει για φάουλ στον διαιτητή. Μπογκδάνοβιτς, Πετρούσεφ, Ντόμπιτς αμαρκάριστο το σουτ. Airball, πάλι ο Γιόκιτς είναι εκεί. Το μπασκετικό. Ο Γιόκιτς πάνω του. Θανάσης διορθώνει το deflection. Παπα-Νικολάου για 3, είναι μέσα. 66-57 η Ελλάδα που δεν τα παρατάει. Η Ελλάδα. Μπογκδάνοβιτς. Είναι ψηλό μπροστά. Να και ο Γιόκιτς. Με Θανάση. Δεν έχω λόγια. Ο Θανάσης. Λουκάς. Καταπληκτικά χαμηλά στο Θανάση. Γυρίζει μπάλα. Παπα-Νικολάου και πάλι. Παπα-Νικολάου και πάλι τρίποντο. 68-60. Όλο στην Πετεμπελίγκο ο Αβράμοβιτς. Γιόκιτς χαμηλά. Το deflection από Θανάση. Δεύτερη φορά που του παίρνει την μπουκιά από το στόμα.
Σλούκας για 3. Σουτάρει. Ευστοχή. 68-63 η Ελλάδα στους 5. Εμείς στο παιχνίδι 23 περίπου λεπτά. Θανάσης έβγαλε πολλή ενέργεια στα τελευταία λεπτά. Θανάσης. Μητόγλου. Σουτάρει για 3. Μητόγλου μέσα. 69-66. Τέταρτο τρίποντο. Μπογκδάνοβιτς στο φλότερ. Σκληρό σουτ. Η μπάλα σε ποιον? Στον Πετρούσεφ. Πέφτουν κορμιά. Τρίποντο για τους Σέρβους μέσα δυστυχώς. Ο Αβράμοβιτς που γυρίζει και κοιτάζει τον ελληνικό. Παπα-Νικολάου για 3. Παπα-Νικολάου. Αστοχή. Όχι, δεν υπάρχει παίκτης εκεί να πάρει το rebound. Μπογκδάνοβιτς και από κοντά ο Αβράμοβιτς. Time out ο Σπανούλης. Η διαφορά πήγε από τους 3. Κριτικό σουτέρ. Και στη μέρα του είναι ένας μπασκετικός, επιτρέψτε μου, δολοφόνος. Γιόκιτς. Παρά την δυναμική άμυνα Μητόγλου και Λαρετζάκη, ο Γιόκιτς δείχνει γιατί είναι ο Γιόκιτς.